Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 29 Δεκεμβρίου του 2024. 2 και καμία, πώς λέγανε οι κληρωτοί στο στρατό. Λοιπόν, θα κάνουμε μια, πιστεύω, μικρότερης έκθεσης εκπομπή. Έχουμε σημαντικά ζητήματα που σχετίζονται όχι απαραίτητα με τη Συρία, με την ευρύτερη περιοχή και ιδιαίτερα με το κουρδικό, και σε αυτό θα κάνουμε μία αναφορά που, επειδή είδα τι έγραψαν όλα τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης, τέλος πάντων τα κεντρικά, για το μήνυμα που έδωσε ο Οτζαλάν, και για να διαβάσεις τα μηνύματα του Οτζαλάν πρέπει να έχεις κάνει να έχεις υποστεί ειδική εκπαίδευση. Εγώ πήρα από φίλο άνθρωπο που είναι κοντά του, πήρα μια ανάλυση, έχω προσθέσει και εγώ τα δικά μου και θα δείτε τι ακριβώς είπε ο Αμπτουλάχ Οτζαλάν, σε ποιους απευθύνεται, ποιο είναι το πλαίσιο που βάζει, γιατί γίνονται όλα αυτά, πού αποσκοπεί το δίδυμο Ερντογάν-Μπαχτσελή, πώς θα κινηθεί ο Οτζαλάν με βάση τα μηνύματα που έδωσε. Αυτά θα τα δούμε σε λίγο. Όμως θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα άλλο θέμα, το οποίο πραγματικά το θεωρώ, ξέρετε, παρακολουθήσαμε αρκετά, λέω παρακολουθήσαμε γιατί κάποια στιγμή δεν είχε και τίποτα άλλο στην ελληνική τηλεόραση, είχε μόνο τουρκικές τηλεοπτικές σειρές, και είδαμε για μια διετία, τριετία, τετραετία η Ελλάδα να κινείται στον αστερισμό των τουρκικών τηλεοπτικών σειρών, οι οποίες τηλεοπτικές σειρές καταρχάς είναι επιδοτούμενες από το τουρκικό κράτος και πολλές είχαν και μηνύματα καλυμμένα, που δηλαδή πολλές φορές έδειχνε την τουρκική σημαία, σου την έβαζε δηλαδή να τη συνηθίζεις. Το κυριότερο όμως, και γνωρίζω από τηλεοπτικούς σταθμούς που αγόραζαν, για να αγοράσεις ένα επεισόδιο, μια τηλεοπτική σειρά, σου λέγε το επεισόδιο 1.000 ευρώ για παράδειγμα, με υποτιτλισμό να ακούγεται η τουρκική γλώσσα, και 30.000 ευρώ αν το κάνεις μεταγλώτηση. Οπότε ποιος θα κάτσει να κάνει μεταγλώτηση, ειδικά ένα κράτος σαν την Ελλάδα που δεν έχει πολιτική για τη γλώσσα? Πηγαίνετε να δείτε άλλο, πηγαίνετε στην Ισπανία, πηγαίνετε στη Γερμανία, δεν ακούτε αγγλικά ή γαλλικά, μόνο τη γλώσσα. Ακούς δηλαδή τον Μάρλον Μπράντο να μιλάει ισπανικά, ξέρω εγώ. Εδώ λοιπόν μπήκανε, μπάτε σκύλια λέστε και αλεστικά μη δύνατε, λέγανε κάποτε, που είχαμε τους ιδρώμελους ή τους ανεμόμελους ή τέλος πάντων τους αλευρώμελους. Κάποια στιγμή θα σας πω ιστορίες από τον Πόντο με τους ιδρώμελους, και τους χαμελετάριδες. Έχει μια ιστορία πολύ καλή, κάποιος μου ζήτησε να την πω και στα ποντιακά, να την πούμε και στα ποντιακά. Λοιπόν, εκτός από αυτά που είδαμε εμείς, μια άλλη εκδοχή τηλεοπτικών σειρών είδαν οι Τούρκοι υποχρεωτικά, οι Τούρκοι πολίτες. Δηλαδή μια σειρά από ιστορικής υφής τηλεοπτικές σειρές, πολλές δηλαδή, όσο λέει Μάνο Μεγαλοπρεπής, η Μη, τη δράση της Μη, τον Πόρτο Μπερελί, ένα ολόκληρο απάνθισμα τηλεοπτικών σειρών που στην ουσία δημιουργούν και την εθνική συνείδηση, την ολοκληρώνουν, εθνική και ιστορική συνείδηση των Τούρκων, αλλά τους δείχνουν και το δρόμο για το σχέδιο του Ερντογάν, το νεοπαντουρκικό, νεοοθωμανικό και πανισλαμιστικό. Εν πάση περιπτώσει, αυτά γίνονται στη γειτονική χώρα. Παίρνουμε και εμείς το μερίδιο όμως από αυτά, τουλάχιστον τώρα ευτυχώς σταμάτησαν, και βλέπουμε ότι στην Ελλάδα υπάρχει παντελής απουσία πολιτικής για δημιουργία τέτοιων είτε κινηματογραφικών ταινιών είτε τηλεοπτικών σειρών. Δεν γίνονται ιστορικά.
Και αν γίνουν ιστορικά, είναι, ιστορικές σειρές εννοώ, είναι για να δημιουργηθεί πρόβλημα, δηλαδή να βάλουν θέματα εμφυλιοπολεμικά, να αναδείξουν θέματα εμφυλιοπολεμικά που κάθε άλλο παρά συμβάλλουν στην ενότητα ή τέλος πάντων δείχνουν κάποιο δρόμο. Κανέναν. Διχασμός, ιδεολειψίες και τέτοια κόλπα. Γιατί έκανα αυτή την εισαγωγή? Ο Γιάννης Μαραγδής είναι ένας σκηνοθέτης, θα έλεγε κανείς, δοκιμασμένος. Δηλαδή έχει κάνει κινηματογραφικές ταινίες. Νομίζω η τελευταία του ήταν για τον Βαρβάκη. Μια μεγάλη μορφή ο Βαρβάκης, έχει κάνει και για τον Καζαντζάκη. Προσπαθεί εδώ και 2-3 χρόνια να κάνει μια κινηματογραφική ταινία για τον Καποδίστρια. Και του αρνήθηκε το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου, δεν ξέρω πώς το λένε, του αρνήθηκε επιχορήγηση. Αν πάει να πάρει από τους Ρώσους θα τον λένε ρωσόφιλο ή ξέρω εγώ. Δηλαδή, συγγνώμη, για τον Καποδίστρια, ο πολιτικός πρότυπο, δεν λέω άνθρωπος, θα μπορεί να έχει αυτές τις αδύναμες στιγμές του και πτυχές του, αλλά εν πάση περιπτώσει, αν δούμε από το τελευταίο, από την αφήστε πως ήταν ως κυβερνήτης, αν διαβάσουμε την ιστορία του ελληνικού έθνους, του Ρίζου Νερουλού και του Καποδίστρια, εκεί βλέπουμε ότι είναι ένας άνθρωπος που εραστής του ελληνισμού, της ελληνικής ιστορίας, του ελληνικού έθνους, και φυσικά όλα αυτά τα έκανε πράξη και ως Υπουργός Εξωτερικών του Τσάρου. Φανταστείτε το μίσος που του είχε ο Αυστριακός, ο Μετερνίχος, ο Μέτερνιχ. Μίσος. Έβαλε τις μυστικές υπηρεσίες να τον παρακολουθούν. Το θεωρούσε το βασικό του αντίπαλο στα σχέδιά του, που ήταν ανθελληνικά. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν βοήθησε και από τη θέση του ως Υπουργός Εξωτερικών, και όταν ξέσπασε η Επανάσταση τον απομάκρυνε ο Τσάρος, πλήρωσε κιόλας από τη θέση του, και φυσικά ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έπαιξε και καθοριστικό ρόλο, ασχέτως αν δεν φαίνεται, και στη Φιλική Εταιρεία και στην Ελληνική Επανάσταση. Και αυτός ήρθε ως κυβερνήτης, τον σκότωσαν οι Γαλλοβρετανοί, διότι δεν ήθελαν μία Ελλάδα, δεν έχει σημασία πόσο μικρή ή μεγάλη, να είσαι ένα κράτος το οποίο να ξέρει τα όρια του και με βάση αυτά να κινείται στη διεθνή σκηνή. Όχι ένα κράτος φαινομενικό στο οποίο να κυβερνούν οι πρεσβείες. Τότε και τώρα. Και φυσικά τον σκότωσαν και ακολούθησε μετά η βαβαροκρατία και ό,τι ζήσαμε και ζούμε μέχρι σήμερα. Εν πάση περιπτώσει, τι άλλο? Δεν πήρε ποτέ μία δραχμή, φοίνικα είχαμε τότε, τι είχαμε? Ως ανταμοιβή για μισθό ή πώς το λέγανε, ξέρω εγώ, αποζημίωση. Ποτέ. Εγώ θα πάρω, λέει, από ένα κράτος που μαστίζεται, που δεν έχει. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, που θα έπρεπε να είναι το πρότυπο, που θα έπρεπε να είναι παντού, βρίσκεται σε έναν ιδιότυπο διωγμό, εννοώ Καποδίστριας, αυτά τα 200 χρόνια, πόσα, 180-190 χρόνια. Και βρέθηκε ο Ιωάννης Μαραγδής να τον τιμήσει με μία κινηματογραφική ταινία. Και αυτό το κράτος που έχει δώσει εκατομμύρια σε ταινίες που δεν τις βλέπει ούτε η μάνα του σκηνοθέτη που έχουν χρηματοδοτήσει. Ούτε η μάνα του σκηνοθέτη, επαναλαμβάνω. Δηλαδή και αυτά, ξέρετε, ο καλύτερος κριτής είναι οι πολίτες. Εδώ λοιπόν δεν δίνουν στο Σμαραγδί, και τι λέει ο Σμαραγδής? Υπάρχει μια κλίκα, προσέξτε, να είναι μια εταιρεία ιδιωτική και να λέει, ρε φίλε, δεν γουστάρω. Εγώ θέλω να χρηματοδοτώ για τα βατράχια, για τους πελεκάνους ή τέλος πάντων για αυτούς που έχουν μακριά μαλλιά. Λεφτά μου είναι, ότι θέλω να τα κάνω. Εντάξει, δεκτώ ότι μπορούμε να αναμειχθούμε σε μία, αλλά αυτοί που διαχειρίζονται λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων να αποκλείουν τον Καποδίστρια και να μην ακούγεται ταινία για τον Καποδίστρια και να μην ακούγεται Κιχ. Ποιος το λέει αυτό, δεν ξέρω κιόλας. Κάτι σάπιο συμβαίνει στο βασίλειο της Δανημαρκίας.
Δεν ξέρω ποιος συγγραφέας το έγραψε, ούτε το διάβασα. Το δανείζομαι όμως, κάτι σάπιο συμβαίνει στο φέουδο του Κορονακίου. Το σημειώνω αυτό. Ο κύριος Μαραγδής έχει, νομίζω, κάνει μια προσπάθεια να συμβάλλουμε όλοι μας με 5, 10, 50, 100 ευρώ, 1000, 5000, ούτως ώστε να χρηματοδοτηθεί η παραγωγή. Τον πήρα σήμερα τηλέφωνο, μίλαγε, θα μιλήσω μαζί του και ίσως στην αυριανή εκπομπή να ξαναθέσω το θέμα και όποιος θέλει να βοηθήσει σε αυτή την προσπάθεια. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τι έγινε με το κουρδικό. Λοιπόν, η Ελλάδα, όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις από τη δεκαετία του 80 μέχρι την παράδοση Οτσαλάν είχαν μία συγκεκριμένη πολιτική για το κουρδικό. Δηλαδή θεωρούσαν ότι το κουρδικό είναι ένα ζήτημα που μπορεί να λειτουργήσει ανασχετικά στην τουρκική επιθετικότητα στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αυτή ήταν μία απαράβατη αρχή που την τηρούσαν όλες οι κυβερνήσεις. Τα μεγάλα βήματα για τη σύνδεση της Ελλάδας με το κουρδικό ζήτημα τα έκανε τη δεκαετία του 80 ο Ανδρέας Παπανδρέου με διάφορους πολιτικούς που είχε, που είχαν σχέσεις με τους Κούρδους και με τέτοια κινήματα, και η Ελλάδα, χωρίς να συνδέεται απευθείας με το ΠΚΚ που το θεωρούσαν είναι μια μαχόμενη οργάνωση για μένα, κάποιοι υπόψη μόλις το 97-98 οι Αμερικανοί το χαρακτήρισαν τρομοκρατική οργάνωση, η Ρωσία δεν το έχει χαρακτηρίσει ακόμα, και όλα αυτά, και ο Κλίντον το έκανε νομίζω, γιατί του έσπασε τα ούμπαλα η Τσιλέρ τότε, μου φαίνεται. Η Ελλάδα λοιπόν, για να μην εμπλακεί σε σχέσεις με μια μαχόμενη οργάνωση, βρήκε τρόπους και έκανε σχέσεις με θεσμούς και φορείς τοπικής αυτοδιοίκησης, με συλλόγους, με μη κυβερνητικές οργανώσεις, με τον Κούρδων δηλαδή, είτε στην Τουρκία είτε στην Ευρώπη, και είχαμε μία σχέση που είχε πολιτιστικά, πολιτισμικά χαρακτηριστικά και σε ορισμένες φορές και πολιτικά χαρακτηριστικά με κάποιους πολιτικούς που ήταν νόμιμοι φυσικά, και η Ελλάδα σταδιακά είχε εμπλακεί στο κουρδικό με τον τρόπο που είπαμε. Τώρα, όταν έπεσε ο Ανδρέας Παπανδρέου και ήρθε ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, μου το είπε, κάποια στιγμή ταξιδεύαμε με το αεροπλάνο, μου είπε ο Αντώνης Σαμαράς, καθόταν μπροστά από μένα και μου είπε ότι εγώ μόλις ανέλαβα το Υπουργείο Εξωτερικών, με την άδεια του Πρωθυπουργού έστειλα ένα υψηλόβαθμο στέλεχος του Υπουργείου Εξωτερικών στη Δαμασκό, νομίζω το Γενικό Γραμματέα, μου είπε, να πάει να μιλήσει με τον Οτσαλάν για να δούμε σε τι πλαίσιο θα κινηθούν οι σχέσεις της Ελλάδας με τον κουρδικό παράγοντα, χωρίς πάντα να εμπλακεί η Ελλάδα σε θέματα ένοπλης δράσης των Κούρδων, διότι αυτό ήταν ένα ζήτημα που ούτως ή άλλως δύσκολα θα μπορούσε να το διαχειριστεί κανείς και η Ελλάδα δεν κάνει τέτοια πράγματα. Και φυσικά ακολούθησαν μια πολιτική, την πολιτική αυτή την ακολούθησε ξανά ο Παπανδρέου όταν γύρισε και ήρθε ο Σιμίτης και φτάσαμε στην παράδοση Οτσαλάν. Έχουμε εκπομπές για το κουρδικό, δεν ξέρω αν ο Χακ τις βάλει τώρα με την ευκαιρία αυτής της έκκλησης του Οτσαλάν, για την οποία θα μιλήσουμε μετά. Για να κατανοήσετε ποιο είναι το κουρδικό, εγώ σας προτείνω δύο βιβλία, χωρίς να σημαίνει ότι είναι τα μοναδικά. Το ένα βιβλίο είναι αυτό που έγραψε ο Μιλών, «Παράδοση Οτσαλάν, η ώρα της αλήθειας», γιατί εκεί υπάρχουν και οι περισσότερες πτυχές των ελληνοκουρδικών σχέσεων και το γεωπολιτικό πλαίσιο και πόσο σημαντικό ήταν για την Ελλάδα αφενός να μην εμπλακεί στην παράδοση του Οτσαλάν και αφετέρου που μπορούσε, και θα τα δείτε μέσα στο βιβλίο της προτάσεις μου, να αποτρέψει την παράδοση του στους Τούρκους. Για ποιο λόγο? Σήμερα το βλέπουμε. Διότι εξ όσων πληροφορούμε στην κυβέρνηση, ξέρεις, όταν είσαι μέσα στη θάλασσα και βλέπεις έρχονται τα κύματα και η τρικυμία, λες τώρα φέρτε μια σανίδα να πιαστώ. Από πού να πιαστεί η Ελλάδα τώρα? Στη Συρία για παράδειγμα. Από ποιον?
από τους χριστιανούς και τον Πατριάρχη. Μα αυτοί θέλουν σανίδα για να προστατευτούν. Όχι εμείς να πιαστούμε από αυτούς. Από πού να πιαστούμε? Από τον Γκολάνι? Από τους τρομοκράτες? Θα μας κόψουν τα χέρια. Από ποιον? Από το Ισραήλ? Μα το Ισραήλ δεν ασκεί την επιρροή. Τον θεωρεί τρομοκράτη. Από πού να πιαστούμε? Ποιος μπορεί να είναι ρυθμιστικός παράγοντας και στην Τουρκία αλλά και στη Συρία? Οι Κούρδοι. Ναι, αλλά για να πιαστείς από αυτό το σανίδι έπρεπε να έχεις, καταρχάς να μην έχεις παραδώσει τον Οτσαλάν. Για να δείτε, σας έχω ξαναπεί, λείπει από αυτή τη χώρα η στρατηγική αντίληψη και φυσικά η στρατηγική εκτίμηση. Να βλέπουν μπροστά 10, 20, 30, 40 χρόνια και με βάση αυτό να κάνουν πολιτική. Δείτε τι λέω μέσα στο βιβλίο, να δείτε τι έχω προβλέψει. Εντάξει, τώρα δείτε τα. Ένα βιβλίο είναι αυτό και δεύτερο είναι το βιβλίο του Μουράτ Καραγιλάν, «Η ανατομία του πολέμου στο Κουρδιστάν». Ευαγγέλια για να κατανοήσει κανείς τι γίνεται. Τώρα λοιπόν η Τουρκία τα τελευταία 10 χρόνια έχει 11 κλεισμένο τον Οζαλάν και αποκλεισμένο από τον έξω κόσμο, δεν βλέπει κανέναν, ούτε δικηγόρος ούτε βουλευτές του κόμματος του Κουρδικού. Η Τουρκία όμως έχει φτάσει σε ένα αδιέξοδο, όσο και αν φαίνεται περίεργο. Και ο Ερντογάν θέλει να λύσει το κουρδικό, αν είναι δυνατόν να μην δώσει κανένα να το λύσει, με όρους δικούς του. Να δούμε όμως τι λέει ο Ζαλάν και τι λέει το κουρδικό κίνημα. Πάντως αυτή τη στιγμή είναι σε ένα διέξοδο. Προσπάθησε 10 χρόνια με όπλα, σκοτώνοντας, φυλακίζοντας, αποκεφαλίζοντας δημάρχους, εννοώ πολιτικά, βουλευτές στη φυλακή. Μπορεί να υπάρχουν και 5.000 Κούρδοι πολιτικοί κρατούμενοι στις φυλακές. Δεν μιλάνε εδώ οι δικοί μας, ο Άσαντ τους έφταιγε. Ο Άσαντ μπορεί να ήταν και αρσακιάδα μπροστά στον Ερντογάν. Εν πάση περιπτώσει δεν μπόρεσαν ούτε με αυτό στο Πέντσε Κιλίτ, αυτές τις επιχειρήσεις που έκαναν στη Συρία, φάγαν ξύλο. Μάλιστα και προχθές ξανά ξύλο. Στη Συρία ξανατρώνε ξύλο. Σήμερα είδα, έστειλε η Τουρκία ένα ραντάρ εκεί, αντιπυροβολικού μάλλον. Το τίναξαν στον αέρα οι Κούρδοι. Το τίναξαν στον αέρα. Δεν τους βγαίνει λοιπόν η λύση που ήθελαν, να μην υπάρχουν Κούρδοι, να μην αναγνωρίσουν τίποτα. Και τώρα τι θέλει ο Ερντογάν? Σου λέει, για να διαχειριστώ την κατάσταση στη Συρία που είναι καινούρια, φυσικά αυτή η πρωτοβουλία ξεκίνησε πριν την αποπομπή Άσαντ, εγώ πρέπει να διαχειριστώ το κουρδικό με τέτοιον τρόπο τόσο ώστε να μην έχω ανοιχτά πολλά μέτωπα. Ένα είναι αυτό. Και δεύτερο, θέλει συνταγματική αναθεώρηση. Χωρίς τους Κούρδους δεν γίνεται. Συνταγματική αναθεώρηση που μπορεί να επιτρέψει στον Ερντογάν να είναι για μία ακόμα φορά υποψήφιος στις εκλογές και να εκλεγεί πιθανόν. Γι' αυτό πριν από περίπου ένα μήνα ο Μπαχτσέλη από τη Βουλή, προσέξτε, ο γκρίζος λύκος, ο με τη σκληρότερη πολιτική εναντίον των Κούρδων, πολιτικός αρχηγός πολιτικού κόμματος και συγκυβερνών με τον Ερντογάν, βγήκε και είπε να αποκηρύξει ο Ζαλάν τον ένοπλο αγώνα, να τελειώνουμε με την τρομοκρατία όπως εννοούν οι γκρίζοι λύκοι τον απελευθερωτικό αγώνα των Κούρδων και να έρθει στη Βουλή ο Ζαλάν, να βγει, να έρθει στη Βουλή να μιλήσει, να μιλήσουμε πολιτικά. Τέλος πάντων, μετά από αυτά έκαναν, ειδικά μετά την απομάκρυση του Άσαντ, έκαναν αίτηση σε συνεννόηση με την κυβέρνηση, έτοιμα το κόμμα το Ντέμ το κουρδικό να επισκεφτούν τον Οζαλάν. Και τελικά 2 άτομα, ο Ντέρ και η Μπουλντάν, ένας άντρας και μια γυναίκα, τον επισκέφτηκαν και σήμερα εξέδωσαν ανακοίνωση, χθες σας είπα ότι θα εξέδωσαν ανακοίνωση για το θέμα. Να δούμε λοιπόν τι λέει η ανακοίνωση και μετά να κάνουμε την ανάλυση μας. Για να δούμε. Λοιπόν, η δήλωση της Περβίν Μπουλντάν και του Σιρ Σουρέγια Οντέρ για τη συνάντηση με τον Οζαλάν στο νησί Καλόλυμνος. Στις 28 Δεκεμβρίου του 2024 πραγματοποιήσαμε μια ολοκληρωμένη συνάντηση με τον κύριο Αμπτολάχ Οτσαλάν στο Ήμραλι.
είναι καλά στην υγεία του και το ηθικό του είναι ιδιαίτερα υψηλό. Κάθε λέξη έχει σημασία εδώ. Οι εκτιμήσεις του με στόχο την εξέβρεση μόνιμης λύσης στο κουρδικό ζήτημα ήταν ζωτικής σημασίας. Κατά τη συνάντηση συζητήθηκαν οι πρόσφατες εξελίξεις στη Μέση Ανατολή και την Τουρκία και ο κύριος Οτσαλάν πρότεινε επικοδομητικές λύσεις για την αντιμετώπιση των επιβεβλημένων σεναρίων για να μην έχουμε ένα ζωφερό μέλλον, να αποφευθούν ζωφερές καταστάσεις στο μέλλον. Τα κύρια σημεία των σκέψεων και της προσέγγισης του μπορούν να συνοψιστούν ως εξής. Αυτά είναι οι απόψεις του Οτσαλάν. Η εκ νέου ενίσχυση της αδελφικής σχέσης Τούρκων-Κούρδων, μάλλον Κούρδων-Τούρκων, τα είπε με τη σειρά, δεν είναι μόνο ιστορική ευθύνη, αλλά και επίγον ζήτημα αποφασιστικής σημασίας για όλους τους λαούς. Μην βιάζεστε να παραξηγήσετε τη λέξη αδελφικής σχέσης, γιατί τα βάζει στην ισότητα, ενώ οι Τούρκοι δεν δεχόταν ότι υπάρχουν Κούρδοι. Λέει, ελάτε τώρα να δούμε πώς θα έχουμε ισότιμη αδελφική σχέση Κούρδοι και Τούρκοι. Δεν είναι μόνο ιστορική ευθύνη, αλλά και επίγον ζήτημα αποφασιστικής σημασίας, προσέξτε, αυτό αφορά και εμάς, για όλους τους λαούς και για μας. Για να διασφαλιστεί η επιτυχία αυτής της διαδικασίας, είναι απαραίτητο όλοι οι πολιτικοί στην Τουρκία να υπερβούν τους στενούς και βραχυπρόθεσμους υπολογισμούς τους, να αναλάβουν πρωτοβουλίες, να δράσουν επικοδομητικά και να συμβάλλουν θετικά στη νέα προσπάθεια. Αναμφίβολα, μία από τις πιο σημαντικές πλατφόρμες, όχι μοναδική, μία από τις πιο σημαντικές πλατφόρμες για τέτοιες κινήσεις θα είναι η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας. Αλλά όχι μόνο αυτή, είναι και είμαστε και εμείς, σου λέει εδώ. Τα πρόσφατα γεγονότα στη Γάζα και τη Συρία, οι πόλεμοι δηλαδή, απέδειξαν ότι η επίλυση αυτού του ζητήματος, του κουρδικού δηλαδή, το οποίο έχει υποστεί καρκενογένεση από εξωτερικές παρεμβάσεις, δεν μπορεί πλέον να αναβληθεί αυτή η επίλυση. Οι συνεισφορές και οι προτάσεις της αντιπολίτευσης είναι επίσης πολύτιμες για την επιτυχή πραγματοποίηση προσπαθειών ανάλογων με τη βαρύτητα του θέματος. Διαθέτω την απαραίτητη ικανότητα, εδώ σου λέει είμαι εγώ εδώ ο παράγοντας, ο άλλος παράγων. Διαθέτω την απαραίτητη ικανότητα και αποφασιστικότητα, άρα και βούληση, να συνεισφέρω θετικά στο νέο εγχείρημα που υποστηρίζει ο Μπαχτσελή και ο Ερντογάν. Η αντιπροσωπεία θα μεταφέρει την προσέγγιση μου τόσο στους πολιτιακούς όσο και στους πολιτικούς κύκλους. Υπό το πρίσμα αυτό είμαι έτοιμος να κάνω τα απαραίτητα θετικά βήματα και να κάνω την απαιτούμενη έκκληση προς τον κουρδικό λαό, κάλεσμα. Όλες αυτές οι προσπάθειες θα ανεβάσουν τη χώρα στο επίπεδο που της αξίζει και θα λειτουργήσουν ως ανεκτήμητος οδηγός για δημοκρατικό μετασχηματισμό. Σαν να λέει ότι η Τουρκία δεν είναι δημοκρατία, πρέπει να εκδημοκρατιστεί. Αυτή είναι μια εποχή ειρήνης, δημοκρατίας και αδελφότητας για την Τουρκία και την περιοχή. Πάμε να δούμε τώρα τα μηνύματα. Λοιπόν, το μήνυμα του Οτσαλάν προτείνει μια λύση που βασίζεται στον εκδημοκρατισμό και την ισότητα ως εναλλακτική λύση, τόσο στο πολιτικό αδιέξοδο στην Τουρκία, όσο και στις ολοένα και βαθύτερες κρίσεις στη Μέση Ανατολή. Γιατί είπε, κοιτάξτε τι έγινε στη Γάζα και στη Συρία. Αύριο θα το κάνουν σε εμάς, λέει τώρα σε όσους απευθύνεται. Το κάνουν στην Τουρκία δηλαδή, θα γίνει νέα Συρία. Συγκεκριμένα, είναι σαφές ότι η πρώτη ολοκληρωμένη πολιτική συνάντηση μαζί του μετά από 9 ολόκληρα χρόνια κάνει αυτό το μήνυμα ακόμα πιο ουσιαστικό. Αν και το μήνυμα είναι σύντομο, το περιεχόμενο του είναι εξαιρετικά σαφές και κατανοητό για όσους τον παρακολουθούν στενά και ιδιαίτερα για εκείνους που διαβάζουν τις συνεντεύξεις που έγιναν μεταξύ 2013-2015, τότε που ήταν σε εξέλιξη άλλη μια προσπάθεια να επιλυθεί το κουρδικό, που σταμάτησε μετά τις εκλογές του Ιουλίου του 2015, που πήρε 13,% το κουρδικό και φοβήθηκαν και έκαναν πίσω. Σου λέει αυτοί θα πάρουν 20, 25, μπορεί να πάρουν και 30 αύριο. Η συνάντηση λοιπόν αυτή, η χθεσινή, δείχνει ότι το τουρκικό κράτος
δεν πέτυχε τα αποτελέσματα που περίμενε από τις πολιτικές που ακολούθησε τα τελευταία 9 χρόνια και ως εκ τούτου έπρεπε να επιστρέψει ξανά στο έδαφος της συνάντησης με τον Οτζαλάν, να αρχίσουν δηλαδή κράτος και Οτζαλάν να συζητούν για επίλυση του Κουρδικού. Το κολλημένο κράτος τόσο στην εσωτερική πολιτική όσο και στην περιφερειακή εξίσωση, Μέση Ανατολή, τα προβλήματα που υπάρχουν, έχει καταστήσει αναπόφευκτη την επανεκκίνηση μιας τέτοιας διαδικασίας πολιτικής επίλυσης του Κουρδικού. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν, η προοπτική που προσφέρει ο Αμπντουλάχ Οτζαλάν δεν είναι μόνο μία πρόταση λύσης, αλλά αντικατοπτρίζει επίσης τα διδάγματα που αντλήθηκαν από προηγούμενες εμπειρίες σε αυτή τη διαδικασία. Ενώ στο μήνυμα τονίζεται η σημασία της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, ο Οτζαλάν τη θεωρεί όχι ως τη μόνη βάση για τη λύση, αλλά ως μια σημαντική βάση. Αυτή η έμφαση δείχνει ότι η λύση δεν μπορεί να περιοριστεί μόνο σε ένα κοινοβουλευτικό πλαίσιο και ότι απαιτείται ενεργός συμβολή όλων των κοινωνικών και πολιτικών σταθερών που υπάρχουν στην Τουρκία. Και τους Κούρδους πρέπει να λάβουμε υπόψη. Θα πρέπει να αναλυθεί προσεκτικά η δήλωση του Οτζαλάν που λέει ότι «Είμαι έτοιμος να συμβάλλω με την απαραίτητη συνεισφορά στο νέο σχέδιο που υποστηρίχθηκε από τον Ερντογάν και τον Μπαξελή». Εδώ ο Οτζαλάν δεν βλέπει τη διαδικασία λύσης μόνο ως πολιτική πρωτοβουλία της κυβέρνησης του κράτους. Θεωρεί το κουρδικό κίνημα και τη δημοκρατία της Τουρκίας ως δύο ίσες πλευρές αυτού του σχεδίου. Δεν είναι δυνατόν να εξετάσουμε το μήνυμα του Οτζαλάν ανεξάρτητα από τα προηγούμενα μηνύματα 2013-2015. Αυτό το μήνυμα αποτελεί συνέχεια των προτάσεων επίλυσης που εξέφρασε προηγουμένως σε συνομιλίες που διεξήχθηκαν μεταξύ 2013 και 2015 και μπορεί να γίνει πλήρως κατανοητό το σημερινό μήνυμα μόνο σε αυτό το πλαίσιο. Είναι σαφές ότι σε κάθε μήνυμα του Οτζαλάν, ο εκδημοκρατισμός, η ισότητα των δύο πλευρών και η ειρηνευτική λύση είναι οι βασικές αρχές. Από αυτά δεν φεύγει πόντο. Στο σημερινό μήνυμα υπό το πρίσμα αυτών των αρχών αναφέρεται τόσο στην ιστορική διάσταση του κουρδικού ζητήματος όσο και στα δομικά εμπόδια για τη λύση του. Είναι δυνατόν να συνοψίσουμε το πλαίσιο του μηνύματος ως εξής. Πρώτον, προσδιορισμός του προβλήματος. Το κουρδικό ζήτημα δεν είναι μόνο πρόβλημα ασφάλειας, αλλά είναι ένα ιστορικό, πολιτικό και κοινωνικό ζήτημα. Η λύση πρέπει να οικοδομηθεί στη βάση του εκδημοκρατισμού και της πολιτικής ισότητας Τούρκων και Κούρδων, Κούρδων και Τούρκων. Δεύτερον, βάση για τη λύση του Κουρδικού. Η Μεγάλη Εθνοσυνέλευση της Τουρκίας είναι ένα σημαντικό έδαφος, αλλά δεν είναι το μόνο έδαφος. Οι κοινοβουλευτικές διαδικασίες και οι εξοκοινοβουλευτικές πλατφόρμες πρέπει να λειτουργούν συντονισμένα και ισότιμα. Τρίτον, ποια είναι η προϋπόθεση για την επιτυχία του νέου εγχειρήματος? Ένα δημοκρατικό και ισότιμο σύνταγμα είναι το κλειδί για τη λύση. Αυτή η διαδικασία πρέπει να προχωρήσει με αμοιβαία εμπιστοσύνη και αμοιβαίες συνεισφορές, να συμβάλλουν όλοι δηλαδή. Στο μήνυμα του ο Κούρδος ηγέτης επιδεικνύει ξεκάθαρη αποφασιστικότητα για το μέλλον της διαδικασίας και τονίζει ότι η λύση μπορεί να είναι δυνατό μόνο με αμοιβαία εμπιστοσύνη, λέγοντας τα εξής: εάν η διαδικασία είναι επιτυχής, είμαι έτοιμος να κάνω το απαραίτητο κάλεσμα. Δηλαδή πρώτα θα κάνετε κάποια βήματα, θα δω ότι έχετε όντως αποφασίσει να προχωρήσετε με επιτυχία και τότε μόνο θα κάνει έκκληση στους Κούρδους, για παράδειγμα, είτε να κάνουν μόνιμη εκεχηρία, όχι να καταθέσουν το όπλο, αυτό πιστεύω δεν θα το κάνει ποτέ, είτε να σταματήσουν οποιαδήποτε δράση εναντίον της Τουρκίας. Οι δηλώσεις αυτές αποκαλύπτουν ξεκάθαρα ότι η λύση εξαρτάται από αμοιβαία βήματα και δεν μπορεί να προχωρήσει με μονομερή πρωτοβουλία η λύση του Κουρδικού. Ο Οτζαλάν δηλώνει ότι ο εκδημοκρατισμός και η ειρήνη είναι επίγουσα ανάγκη για να αποτραπεί η εφέλκυση της Τουρκίας και του κουρδικού λαού σε βαθιές συγκρούσεις όπως στη Γάζα και στη Συρία. Για να μην μας σύρουν λοιπόν αυτό που πάνε να κάνουν στη Ροζάβα δηλαδή. Σε αυτό το πλαίσιο ζητά να επανεξεταστεί το ισχύον σύνταγμα με βάση το δημοκρατικό, ισότιμο
και αδελφικό δίκαιο. Ίσοι είμαστε. Η έμφαση στην αδελφότητα Κούρδων Τούρκων υποδηλώνει όχι μόνο έναν αφηρημένο δεσμό, αλλά και ένα κοινό σχέδιο που βασίζεται στην πολιτική και συνταγματική ισότητα Κούρδων και Τούρκων. Αυτό το μήνυμα του Οτζαλάν όχι μόνο προσφέρει μια ιστορική ευκαιρία για την επίλυση του κουρδικού προβλήματος, αλλά καλεί επίσης το κράτος και τα κοινωνικά τμήματα να αναλάβουν ο καθένας την ευθύνη που του αναλογεί. Από αυτό το σημείο και μετά, η ευθύνη να προχωρήσει η διαδικασία και να γίνει ένα ιστορικό βήμα βρίσκεται στους ώμους του κράτους, της Μεγάλης Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης και άλλων πολιτικών και κοινωνικών παραγόντων. Συνοψίζοντας και τελειώνοντας, ο Οτζαλάν λέει: «Είμαι έτοιμος για λύση και ειρήνη, αν είστε έτοιμοι και εσείς». Αυτός είναι ο μόνος τρόπος και η μέθοδος που πρέπει να ακολουθήσουμε. Προσέξτε τι λέει. Είμαι έτοιμος για λύση και ειρήνη. Που σημαίνει ότι είμαι έτοιμος και για πόλεμο. Εντάξει. Τώρα λοιπόν να δούμε τι θα κάνει το κράτος. Λοιπόν, αυτά για να... Εντάξει, δεν λέω τώρα, δεν το έχουμε καβαλήσει στο καλάμι. Πάρτε και διαβάστε όλες τις ιστοσελίδες και όλες τις εφημερίδες να δείτε τι θα γράψουν. Άλλα αντάλλων. Αυτή είναι η προσέγγιση και επαναλαμβάνω, δεν είναι μόνο δική μου. Είναι σημαντικών ανθρώπων από το κουρδικό κίνημα που μου έστειλαν τη δικιά τους ερμηνεία και εγώ τον παρακολουθώ και τον διαβάζω χρόνια τον Οτζαλάν. Έχει μια τέχνη να δίνει μηνύματα μέσα στις λέξεις. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση και να σας πω κάτι. Και αν θέλετε μπορείτε να με βγάλετε και στο κλαρί. Τυχεροί είστε, καταρχάς όσοι ενδιαφέρεστε με αυτά τα ζητήματα και που παρακολουθείτε αυτή την εκπομπή. Διότι αυτά όπως ξέρετε δεν υπάρχουν πουθενά αλλού και νομίζω ότι ξέρω τι λέω και δεν τελειώσαμε. Μην νομίζετε. Ακούστε τι γίνεται. Λένε τώρα οι δικοί μας, είναι και ο κουρδικός παράγοντας να κρατηθούμε. Πώς θα κρατηθείς? Πόσον καιρό λέμε, παιδιά, εντάξει, διδαχθήκαμε, είπαμε, καήκαμε από το γάλα, αφησάμε και το γιαούρτι, το φυσάμε. Αλλά απλώστε το χέρι της φιλίας. Οι Κούρδοι ήρθαν εδώ, μετέφερα και εγώ μηνύματα στις κυβερνήσεις, ήρθαν και λένε, ρε παιδιά, να δούμε υπό το πρίσμα των λαθών που έγιναν και από τις δύο πλευρές στο παρελθόν που κορυφώθηκαν με την παράδοση Οτζαλάν, να δούμε έναν τρόπο, να δούμε, έχουμε κοινά συμφέροντα και πάνω σε αυτά να κάνουμε μια σχέση. Και υπάρχει νόμιμη εκπροσώπηση στην Ευρώπη, στις Βρυξέλλες, όλες οι χώρες έχουν σχέσεις, όλες εκτός της Ελλάδας. Οι σχέσεις είναι ελάχιστες έως μηδενικές. Και τώρα που έρχεται το πρόβλημα, λένε να μιλήσουμε με τους Κούρδους. Και συγγνώμη, δηλαδή στα δύσκολα, γιατί τόσο καιρό δεν ρίχναμε τις γέφυρες όπως κάναμε εκκλήσεις τόσο καιρό? Παρ' όλα αυτά, επειδή κάποιοι άνθρωποι έχουν βάλει και σε αυτή την υπόθεση τα στήθη τους μπροστά, οι πόρτες είναι ανοιχτές, αρκεί η κυβέρνηση και το πολιτικό σύστημα να αποφασίσει, οι πόρτες είναι ανοιχτές. Έδωσε ένα μήνυμα ο Οτζαλάν για τους λαούς, σε εμάς απευθύνεται. Όσο κι αν προδόθηκε από την κυβέρνηση Σιμίτη, όχι από την κυβέρνηση, προσωπικά από το Σιμίτη, και αυτό παρέσυρε τους πάντες, και τον Μπάγκαλο, χωρίς να αθωώνω κανέναν, και τον Αλέκο Παπαδόπουλο και τον τότε πρόεδρο, υπουργό δικαιοσύνης, τον Πετσάλνικο, και τον αείμνηστο Σαβρακάκη και τον ομιλούντα. Όλοι πήραμε πληρώσαμε τίμημα, ο αείμνηστος Κοστούλας πλήρωσε τίμημα άνθρωπος και ένας από τους εμπλεκόμενους επιβραβεύτηκε. Αλλά, και αυτό δεν είναι, ξέρετε, μυρολατρικό, έστι δίκης οφθαλμός ως τα πάνθ ορά. Εντάξει, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στη Συρία. Λοιπόν, έδωσε συνέντευξη ο Γκολάνη στο Al Arabiya. Δεν είναι τυχαίο, δεν έδωσε στο Al Jazeera. Το Al Arabiya απευθύνεται σε όλο τον αραβικό κόσμο. Το Al Jazeera είναι Κατάρ. Εκεί τα βασικά μηνύματα που έδωσε. Καταρχάς λέει, έχουμε
στρατηγικά συμφέροντα με τη Ρωσία. Που σημαίνει ότι μάλλον τις βάσεις θα τις κρατήσει με νέο καθεστώς. Μάλλον. Επίσης, είπε εκλογές, για να κάνουμε εκλογές θέλει 3 χρόνια, 4. Άρα 3-4 χρόνια με νεοοθωμανικό θέση η Συρία και με σημαίες της Σαρία και του Ισλαμικού δικαίου. Θα δούμε. Κάνει κάποιες εξαγγελίες, θα δούμε. Επίσης, έκανε μια δήλωση η οποία έρχεται σε αντίθεση με δήλωση που είχε κάνει προχθές. Κάτι συνέβη εδώ πέρα. Ξέρετε, η επιβίωση αυτού του καθεστώτος στη Συρία αυτό των αποκεφαλιστών των τρομοκρατών, τη συμμορία που τη λέει ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, θα εξαρτηθεί από το εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα συνεχίσουν τις κυρώσεις και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Με κυρώσεις δεν μπορεί ούτε ο αραβικός κόσμος ούτε η Τουρκία να κάνει αυτή τη χώρα να σταθεί στα πόδια της. Αυτή η χώρα έχει ανάγκη, πιστεύω, για να γίνει κανονική χώρα, πάνω από 500 δισεκατομμύρια. Δεν είναι μόνο η ανοικοδόμηση, είναι οι υποδομές, είναι τα κοινωνικά προγράμματα, να χτιστούν σπίτια από εκατομμύρια ανθρώπους. Εκεί τα υπολογίζω. Μια 500 δις. Ποιος θα τα δώσει? Αν δεν είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, κανείς δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Αν είναι, τότε υπάρχει Δουνουτού, υπάρχει η Παγκόσμια Τράπεζα, υπάρχουν τα αμερικάνικα λεφτά, δεν θα τα δώσουν φυσικά χωρίς αντάλλαγμα. Δεν έχω ιδιαίτερες πληροφορίες, έχω κάποια πράγματα έφτασαν στα αυτιά μου. Εκτιμώ όμως ότι η Τούμπα Γκολάνη, στο θέμα που θα σας πω, έχει να κάνει με τον αμερικανικό παράγοντα. Δηλαδή, είπε ότι οι στρατιωτικές δυνάμεις των Κούρδων θα ενσωματωθούν, δεν είπε θα αφοπλιστούν, προχθές είπε να αφοπλιστούν, θα ενσωματωθούν στις ένοπλες δυνάμεις της Συρίας. Δηλαδή θα γίνει ό,τι έγινε στο Κουρδιστάν, στο νότιο Κουρδιστάν, δηλαδή στο Ιράκ. Θα κρατήσουν τα όπλα τους και θα αποτελέσουν μέρος των αρχών εσωτερικής ασφάλειας της χώρας. Γι' αυτό και ο Μασλούμ Κομπάνι, Άμπντι Κομπάνι, δηλαδή ο ηγέτης των Κούρδων της Ροζάβα, είπε χθες, κάποιος συντονίζει εδώ, εμείς, λέει, να ενσωματωθούμε στον στρατό και να παραδώσουμε τον έλεγχο των συνόρων στη Δαμασκό, στην κεντρική διοίκηση. Έρχεται λοιπόν τώρα ο Μασλούμ Άμπντι και λέει αυτό, να κρατήσουν τα όπλα τους και θα είναι μέρος των δυνάμεων ασφαλείας. Και έδωσε και ένα άλλο μήνυμα. Δεν θα επιτρέψουμε στο ΠΚΚ να επιτίθεται από το έδαφος μας στην Τουρκία. Λογικό, δεν υπάρχει το ΠΚΚ εκεί. Εκεί υπάρχουν το YPG, δυνάμεις προστασίας του λαού, και οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας. Δεν υπάρχει ΠΚΚ. Το έδωσε αυτό γιατί ήθελε να δώσει και ένα μήνυμα στην Τουρκία. Αλλά με αυτό το μήνυμα η Τουρκία δεν πιστεύω ότι θα είναι ευχαριστημένη. Πάντως, παρότι έδωσε αυτό το μήνυμα, οι επιθέσεις εναντίον των Κούρδων και στο Κομπάνι και στη γέφυρα Καρακοζάκ και στο φράγμα της Ριν συνεχίζονται. Με επιτυχία? Όχι. Οι κλεφτοκοτάδες, έχω δει βίντεο, έτσι, και θέλω να πιστεύω ότι δεν μπορούν να με γελάσουν, φρέσκα βίντεο που δείχνουν φυγή. Δηλαδή οι κλεφτοκοτάδες, οι φτέρνες βαράνε πίσω στα αυτιά τους, στον ώμο. Όπου φύγει, φύγει. Γιατί μέχρι τώρα πολεμούσαν μόνο για τη λαιλασία, το γκανιμέτ. Τι είναι το γκανιμέτ? Με βάση το Ισλαμικό και το τουρκικό δίκαιο του πολέμου, όσοι πολιορκούν μια πόλη, ένα χωριό, όλοι όσοι πολιορκούν, μόλις το καταλάβουν, κάνουν την άλωση, δικαιούνται για 3 μέρες να, όπως τα λέω, δικαιούνται, όχι χωρίς εισαγωγικά, δικαιούνται με βάση το δικό τους δίκαιο, να λαιλατούν τον πλούτο της περιοχής, της πόλης που κατέλαβαν, μέχρι την 3η μέρα, και ό,τι έχει ο καθένας στα χέρια του, του ανήκει. Τώρα λοιπόν αυτοί δεν έχουν, ήδη χθες είδα κάτι Τουρκομάνοι, μπήκαν σε ένα αραβικό χωριό και οι Άραβες
Έτσι έκλεψαν ό,τι βρήκαν και οι Άραβες ξεσηκώθηκαν με κάτι παλούκια και κάτι λωστούς και τους πήραν στο κυνήγι. Θέλω να πω, όταν δεν υπάρχει η προοπτική, τότε αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν ούτε πειθαρχία ούτε τίποτα. Παίρνουν $300, για αυτούς δεν είναι τίποτα για την οικογένειά τους να θρέψουν. Οπότε φεύγουν, την κοπανάνε. Παρ' όλα αυτά η Τουρκία χτυπάει στόχους και με μη επανδρομένα αεροσκάφη και με αεροσκάφη, λένε οι Κούρδοι εκεί στο Κομπάνι, και με πυροβολικό και με ραντάρ που έφερε εκεί και την άχθηκε στον αέρα. Παρ' όλα αυτά οι Κούρδοι αντιστέκονται και φαίνεται ότι κερδίζουν και εδάφη. Για σήμερα δεν έχω να πω τίποτα πιο, καμιά άλλη εξέλιξη για το θέμα, μόνον ότι μέσα στο Χαλέπι, όσο και αν αυτό φαίνεται περίεργο, οι Κούρδοι έχουν 2 συνοικίες, περίπου 100.000 ανθρώπους έχουν αυτές τις συνοικίες, οι οποίες είναι περιχαρακωμένες και έχουν τη δική τους ενόπλους, πάνω από 10.000 μέσα εκεί. Και επιχείρησαν κάποιοι να διεισδύσουν, είχαν 3 νεκρούς, που αυτά είναι ανησυχητικά μηνύματα. Μέχρι τώρα η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ είχε κάνει συμφωνία, δεν τους επιτέθηκαν. Αυτοί είναι άνθρωποι της Τουρκίας που προσπαθούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η Τουρκία από τη μια πλευρά προσπαθεί να τα βρει με τον Οζαλάν, αλλά θέλει να δημιουργήσει τετελεσμένα στο έδαφος και με βάση αυτά να διαπραγματευτεί και με τη Δαμασκό και με τους Κούρδους. Και προς το παρόν οι Κούρδοι αντιστέκονται, όχι μόνο αντιστέκονται, ρίχνουν και ξύλο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε. Εδώ πέρα θα χαρούν πολύ στο Τελ Αβίβ και στην Ιερουσαλήμ. Προσέξτε, 308 μη κυβερνητικές οργανώσεις στην Τουρκία θα πραγματοποιήσουν πορεία στην Κωνσταντινούπολη για την υποστήριξη της Παλαιστίνης την 1η του έτους, 1 Ιανουαρίου. Η διαδήλωση έχει τον εξής τίτλο: «Η Αγία Σοφία χθες, το τέμενος των Ομεϊαδών σήμερα, το τζαμί Αλ-Αξά στην Ιερουσαλήμ αύριο». Δηλαδή από την Κωνσταντινούπολη στη Δαμασκό και από τη Δαμασκό στην Ιερουσαλήμ. Αλλά προσέξτε, βάζουν και την ιερότητα μέσα, το Ισλάμ. Σου λέει πάμε από το ένα στο άλλο. Τώρα, τα τζαμιά όμως που αναφέρονται σε αυτή την πορεία, που 308 οργανώσεις, όλες είναι κράτος, έτσι μην νομίζετε ότι υπάρχει ΜΚΟ που δεν καθοδηγείται από το τουρκικό κράτος. Λοιπόν, και στις 3 περιπτώσεις πρόκειται για μνημεία θρησκευτικά άλλης θρησκείας. Η Αγία Σοφιά είναι ελληνική, το τέμενος των Ομεϊαδών ήταν ελληνοορθόδοξη εκκλησία, πάνω στην οποία την έκαναν το 634, όταν μπήκαν οι Άραβες, εκδίωξαν τους Βυζαντινούς και τους Πέρσες και μπήκαν στη Δαμασκό, το μετέτρεψαν ο Μεϊάντ Αλ-Ουαλίντ, αυτός ο Χαλίφης ήταν αυτός ο οποίος το μετέτρεψε σε τέμενος, γι' αυτό λέγεται τέμενος των Ομεϊαδών. Και το Αλ-Αξά, το τέμενος στην Ιερουσαλήμ, βρίσκεται στο όρος του ναού και στην παλιά πόλη της Ιερουσαλήμ και είναι ο πιο ιερός τόπος για τον Ιουδαϊσμό, γιατί εκεί υπήρχε, είναι ο όρος του ναού των Εβραίων, των Ιουδαίων, έτσι, ο ναός του Σολομώντα. Άρα κρατήστε και αυτό για να δούμε ότι η Τουρκία μπορεί να χτυπάει μια στο καρφί και μια στο πέταλο, αλλά δεν βαράει μόνο στο καρφί ή μόνο στο πέταλο, μια στο καρφί και μια στο πέταλο και προχωράει. Τώρα, ο νέος επικεφαλής Γενικής Υπηρεσίας Πληροφοριών στη Συρία, ο οποίος ήταν διοικητής υπηρεσίας πληροφοριών στο Ιντλίμπ, βασικός συνεργάτης με τη ΜΙΤ. Άρα τώρα η ΜΙΤ είναι μέσα στην Κεντρική Υπηρεσία Πληροφοριών της Συρίας, δήλωσε ότι θα πάμε σε πλήρη αναδιάρθρωση της υπηρεσίας πληροφοριών, θα κλείσουν όλες οι υποδιευθύνσεις που βρίσκονται κατά τόπου στη Συρία και θα δημιουργηθούν καινούργιες. Τώρα,
υπάρχουν δημοσιεύματα του κύκλου του Γκολάνη που λένε ότι θα ζητήσουν από το Ιράν αποζημιώσεις 300 δισεκατομμυρίων δολαρίων για ζημιές που προκλήθηκαν κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου στη Συρία. Δηλαδή, τον εμφύλιο πόλεμο το δημιούργησαν οι ίδιοι. Τώρα τα έχουμε πει ποιοι έκαναν τον εμφύλιο πόλεμο, αλλά θα ζητήσουν από τους Ιρανούς. Εντάξει, τώρα ούτε με τους Ιρανούς είμαστε, ούτε με τους μεν, ούτε με τους δε, με την αλήθεια και το δίκαιο είμαστε. Αλλά μιλάμε τώρα, αυτοί που κατέστρεψαν τη Συρία, αυτοί ζητάνε τώρα από άλλον να πληρώσει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ γρήγορα, για να δω πού είμαστε. Πάμε να τελειώσουμε γρήγορα σήμερα, παιδιά. Για να δούμε. Λοιπόν, ο Νετανιάχου μπήκε στο νοσοκομείο, αφαίρεση προστάτη. Λέει ότι βρέθηκε καλοήθης όγκος και θα το κάνουν αφαίρεση του προστάτη. Ο αρχηγός των φρουρών της Επανάστασης στο Ιράν επενεί τις επιχειρήσεις της Ιεμένης εναντίον του Ισραήλ, δηλώνοντας ότι το μέτωπο της αντίστασης παραμένει ισχυρό και ότι οι Ιεμενίτες θα επικρατήσουν τελικά σε αυτόν τον πόλεμο μεταξύ, θα καταστραφεί και η Ιεμένη τελικά. Πάντως είναι αλήθεια ότι οι Χούθι κατέρριψαν, νομίζω σήμερα, το 17ο μη επανδρωμένο αεροσκάφος MQ-9, το κατέστρεψαν στην περιοχή Αλ-Μπάιντα, σύμφωνα με τη δήλωση του Γιαγιά Σαρί, που είναι ταξίαρχος εκπρόσωπος των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης. Καταρρίφθηκε με αντιαεροπορικό πύραυλο που αναπτύχθηκε από ειδικούς της στρατιωτικής βιομηχανίας της Ιεμένης. Η Ιεμένη με τόσα χρόνια σε πόλεμο και υπό σκληρές κυρώσεις, υπό σκληρό καθεστώς κυρώσεων, πεινάει ο κόσμος, πεθαίνουν τα παιδιά, αλλά έχει πύραυλο αντιαεροπορικό και η Ελλάδα ακόμα ψάχνεται με σχέδια. Λοιπόν, αυτά και με την τέτοια. Πάμε στις ΗΠΑ γρήγορα. Ο Τραμπ σκοπεύει να αναγκάσει το Κίεβο να κάνει ειρήνη χωρίς να του παρασχεθούν εγγυήσεις ασφάλειας. Στη διάρκεια της προεδρικής του θητείας, ο Ντόναλντ Τραμπ μπορεί να εξαναγκάσει την Ουκρανία να συμφωνήσει σε μια ειρηνευτική συμφωνία χωρίς εγγυήσεις ασφάλειας και μπορεί επίσης να χαλαρώσει τις κυρώσεις στη Ρωσία, γράφουν οι Financial Times, προτείνοντας σε τι μπορεί να οδηγήσουν οι πολιτικές του εκλεγμένου Προέδρου των ΗΠΑ. Τώρα, ο Στόλτεμπεργκ έγινε συμπρόεδρος της ομάδας Bilderberg σύμφωνα με τον Guardian. Ο Στόλτεμπεργκ έχει πλέον επιφορτιστεί να διασφαλίσει ότι η συμμαχία του Ατλαντικού, Βορειοατλαντική Συμμαχία, θα συνεχίσει να λειτουργεί ακόμα και όταν η ατζέντα του Τραμπ, πρώτα η Αμερική, πλανάται πάνω από τη συμμαχία. Και να πάμε στο τελευταίο, ο Λαυρόφ. Η Δύση χρειάζεται μια κατάπαυση του πυρός για να αποκαταστήσει το στρατιωτικό δυναμικό της Ουκρανίας. Αυτός ο δρόμος δεν οδηγεί πουθενά. Λέει δηλαδή ότι υπάρχουν μάλλον προτάσεις στη Μόσχα που λένε ελάτε να κάνουμε μια κατάπαυση του πυρός. Και λέει η Ρωσία, αυτό το δοκιμάσαμε και με τις συμφωνίες του Μίνσκ, θέλουν τώρα, επειδή είναι στα δύσκολα η Ουκρανία στα μέτωπα, να κάνουμε μια κατάπαυση του πυρός, να εξοπλίσουν την Ουκρανία και ξανά μανά πόλεμος. Όχι, λέει, δεν υπάρχει αυτό, έχουμε σαφείς όρους, η εφαρμογή των συγκεκριμένων προτάσεων που διατύπωσε ο Πούτιν θα καταστήσει δυνατό τον τερματισμό της σύγκρουσης και την επίτευξη συνολικών μακροπρόθεσμων δίκαιων και νομικά δεσμευτικών συμφωνιών. Οι όροι για την επίλυση της σύγκρουσης είναι σαφείς. Αποστρατιωτικοποίηση, αποναζιστικοποίηση, διασφάλιση του αδέσμευτου, ουδέτερου και μη πυρηνικού καθεστώτος της Ουκρανίας. Είμαστε έτοιμοι, λέει, για διαπραγματεύσεις, αλλά πρέπει οι διαπραγματεύσεις να στοχεύουν στην επίληψη και εξάλειψη των βαθυτέρων αιτιών της κρίσης και να λάβουν υπόψη την πραγματική
κατάσταση στο έδαφος. Δηλαδή ο κατέχον τώρα. Νέα συμφωνία στρατηγικής εταιρικής σχέσης μεταξύ Ρωσίας και Ιράν και επίσης νέα στρατηγική συνεργασία μεταξύ Ιράν και Κίνας είναι σιδηρά, δηλώνει ο Αράκζη, υπουργός εξωτερικών του Ιράν. Γιατί γίνονται αυτά τα δύο? Ξεκίνησε φυσικά ειδικά για το Ιράν, για τη Ιράν-Ρωσία, ξεκίνησε πριν την απομάκρυση του Άσαντ. Τώρα το έχουμε ξαναπεί, ο πιο αδύναμος κρίκος της συμμαχίας που θέλουν να κάνουν Πεκίνο, Μόσχα, βασικά Πεκίνο και Μόσχα, είναι η Τεχεράνη. Εάν καταρρεύσει η Τεχεράνη θα αλλάξουν τα πάντα στην περιοχή και γι' αυτό και η Ρωσία και η Κίνα προσπαθούν να κάνουν μια στρατηγική σχέση με το Ιράν, να το κρατήσουν όρθιο. Θα το κρατήσουν? Οψόμεθα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Δείτε και ξαναδείτε το πρώτο μέρος που αφορά το κουρδικό και τον Οζαλάν. Θεωρώ ότι είναι εξαιρετική σημασία για τα συμφέροντα της χώρας μας και δεν θέλω να γίνω πιο συγκεκριμένος σε αυτό το ζήτημα, για αυτό το θέμα. Απλά ας πούμε ότι σας λέω την άποψή μου. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά και αν δεν μας ξαναδείτε στην αυριανή μεθαυριανή εκπομπή, καλή χρονιά σε όλους. Γεια σας.